Τις μητέρες των Ολυμπιονικών στους αγώνες του Πεκίνου το 2008 και του Λονδίνου το 2012 βράβευσαν σε μια λαμπρή εκδήλωση τα μέλη του Πανελλήνιου Αθλητικού Σωματείου Γυναικών Καλυπάτηρα. Αφορμή στάθηκε η γιορτή της μητέρας. Η Ελένη Δεβετζή, μητέρα της Χρυσοπηγής Δεβετζή, της Ολυμπιονίκης, του άλματος τριπλούν και του άλματος μήκους, μιλά για τους κόπους, τις αγωνίες αλλά και τις χαρές των γυναικών που μεγαλώνουν αθλητές. Είναι μία από τις μητέρες των κορυφαίων Ελλήνων αθλητών που βραβεύτηκαν από το Πανελλήνιο Αθλητικό Σωματείο Γυναικών Καλυπάτηρα. Ήρωες σε καιρό ειρήνης, γεννά μόνο αθλητισμός, τόνισε η πρόεδρος του. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μας, είναι τεράστια χαρά για τις μητέρες αυτές, οι οποίες γέννησαν ένα Ολυμπιονίκη. Νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω τη μητέρα μου για μία ακόμη φορά, γιατί είχε και έχει το ψυχικό στέλος να με αφήνει να σηκώνω μόνη το βάρος των επιλογών μου. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας απέδωσε στην κυρία Παναγοπούλου το θηρεό του Υπουργείου για τη συνολική προσφορά της και εξήρε τις θυσίες και την αφοσίωση των γυναικών που μεγάλωσαν τους αθλητές. Αυτή η προσπάθεια έχει αρχιτέκτονες, τους οικείους, τους γονείς. Ναι, στο ελληνικό σπίτι κακά τα ψέματα. Η μάνα είναι επικεφαλής. Το πρόσωπο που θέλουμε κοντά μας κάθε στιγμή και εκείνη που μας θυμίζει ποιοι είμαστε και πού πηγαίνουμε. Εστιάζεται στις αξίες αυτές που εμφυσεί η μητέρα του Ολυμπιονίκη στο παιδί της, ώστε να συγκροτήσει εκείνη την πνευματική, ηθική και ψυχολογική προσωπικότητα που του είναι αναγκαία προκειμένου να κατακτήσει υψηλούς στόχους. Στα βήματα της Καλυπάτηρας της Ροδίτισσας κόρης και μητέρας Ολυμπιονίκη, η οποία στην αρχαιότητα πρώτη πάτησε σε χώρο Ολυμπιακών Αγώνων για να υποστηρίξει τον παλαιστή γιο της και με σύνθημα «Αγωνιζόμαστε μαζί, κερδίζουμε το μέλλον», το Σωματείο Καλυπάτηρα προγραμματίζει μια σειρά δράσεων όπως δωρεές, εκδηλώσεις και διαλέξεις.